Ο Αθανασούλας και άλλο άστοχο τρίποντο, κλέβει και δίνει στον Καλογερία. Τεργίνης για τον Ζαρμακούπη. Η πάσα στο Δομπρογιάννη, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για να ανοίξει και αυτός λογαριασμό. Deflection. Έξοχο του Καλογερία. Και καρφώνει ο Καλογερία. Δορμπογιάννης συνεχίζουν το lay-up, πολύ εύκολο από τον Ζαρμακούπη, 48-41. Αναστασόπουλος για τον Φανόπουλο, για τρεις από τη γωνία, είναι άστοχος, μάζεψε το μακρινό αμυντικό rebound και φτάνει μέχρι το καλάθι, αλλά αστοχή. Καλάθι και φάουλ. Νομίζω ότι τα 5 για το τέλος της δεύτερης περίοδου και του ημιχρόνου. Κυρίτσης με τον Μολφέτα. Κυρίτσης πλησιάζει για 3 ο Ζαρμακούπης, εύστοχος. Δεν πιον για κανέναν. Μια μακρινή πάσα. Ο Μολφέτας πήδησε πολύ ψηλά. Όμως η μπάλα φτάνει με τη βοήθεια της τύχης στον Ζαρμακούπη που σκοράρει 60 πεσπατινούς, 65-56, μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Νέο εντυπωσιακό κάρφωμα από το Ζαρμακούπη. Ζαρμακούπη για 2, καλάθι και φάουλ. Από τον Αναγνωστόπουλο το φάουλ, το καλάθι από τον Ζαρμακούπη. Γυρίζει. Ζαρμακούπης, Βεργίνης, τελειώνει ο χρόνος. Ζαρμακούπης για 3. Μέσα! Σε ένα τρίποντο. Έχει νέα 14 τώρα. Στη διάθεσή του. Ζαρμακούπης θα πάει μέχρι μέσα και θα στοχίσει να πει. Αριστινός. Θα κλέψει ο Ζαρμακούπης. Θα βάλει το lay-up, θα πάρει και το foul. Σουλά έκτισαν την μπάλα στη συγκεκριμένη φάση παίκτες του Εθνικού και για πρώτη φορά προηγούνται με 12. Ο Καρισινός κάνει ακόμη ένα φθηνό λάθος. Ο Ζαρμακούπης θα φτάσει στο lay-up και ένα λοιπόν που Εθνικό δεν μπορεί για το επιθετικό ο Μανούσος. Και τώρα ο Ζαρμακούπης στον ενδιασμό. Ζαρμακούπης θα ευστοχίσει το lay-up και στο συν 27. Ζαρμακούπης βρίσκει ανοιχτό τον αριστερό διάδρομο και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Τον Κυρίτσι και πάλι Ζαρμακούπης. Θα αδειάσει ωραία όλους τους αντιπάλους του και θα σερβίρει την μπάλα στο καλάθι. Τζόπουλος για τον Χονδρόπουλο για 3, αστοχή. Αυτός
από τους σουτέρ της κατηγορίας. Στο transition και τελείωμα από τον Ζαρμακόπη με δεξί lay-up για το δε. Ένα άτυπο catch and shoot ήταν αυτό, παρότι δεν ήταν τρίποντο. Βεργίνης για τον Καρακατσάνη, Αθανασούλας δεν το πήρε αυτή τη φορά. Προσπίση του Ζαρμακόπη, μπαίνει προς τα μέσα με ένα φλότερ, αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Θέση του Λαγογιάννης. 34-24 με αυτά και με εκείνα. Πλησιάζουμε στο καταπληκτική εδώ η άμυνα του Ζαρμακόπη και τελείωμα από τον ίδιο. Ο Βεργίνης μετά το επιθετικό rebound. Γίνεται φάουλ που δεν δίνεται. Ζαρμακούπης. Τρίποντο του Ζαρμακούπη.